διότι φεύγω από ένα Υπουργείο το οποίο επί 20 μήνες θεωρώ ότι υπηρέτησα με δικαιοσύνη και με πνεύμα κατανόησης των αναγκών όλων σας. Αυτή λοιπόν τη στιγμή η οποία είναι υπερχιλής συναισθημάτων ήθιστε ο αποχωρών υφυπουργός να δηλώνει ορισμένα πράγματα σχετικά με αυτό που παραδίδει. Θέλω λοιπόν να σας πω ότι από την πρώτη στιγμή που αναλάβαμε καθήκοντα σε αυτό το Υπουργείο δεν διστάσαμε να βάλουμε το δάκτυλο επί των τύπων των ύλων. Να βάλουμε μία τάξη σε μία χαοτική κατάσταση. Ήθιστε ότι κρατούσε επί χρόνια. Και η χαοτική κατάσταση είχε να κάνει με το σύνολο των αθλητικών δραστηριοτήτων, με τον ελληνικό αθλητισμό εν γέννη. Αυτό που ζούσαμε ως πολίτες κάθε Κυριακή στα γήπεδα με τη βία και την αλληλοεξόντωση, η κυβέρνηση δεν προσπάθησε να το κρύψει κάτω από το χαλί το πρόβλημα. Και όχι μόνο δεν το έκρυψε, το ανέδειξε. Και τα πρώτα νομοθετικά μέτρα που πήραμε ήταν ακριβώς πάνω σε αυτό το ζήτημα. Σε συνδυασμό με το σοβαρότατο πρόβλημα που υπάρχει και ενδυμεί στον ελληνικό αθλητισμό, το πρόβλημα της διαφθοράς και της διαπλοκής. Πήραμε μέτρα νομοθετικά για το ζήτημα του ντόπινγκ, της φαρμακοδιέγερσης, γιατί πιστεύουμε ότι αυτός ο τομέας είναι βασικός στην προσπάθεια για τη διαφάνεια αλλά και, και τις καθαρές διακρίσεις που θέλουμε από τους Έλληνες αθλητές και τις Ελληνίδες αθλητές. Ρυθμίσαμε ζητήματα 20ετίας που απασχολούσαν τις ομοσπονδίες, τις αθλητικές ομοσπονδίες και που τα αιτήματά τους κρίθηκαν ότι είναι και βάσιμα και μπορούν να ικανοποιηθούν χωρίς οικονομικό κόστος. Θέλω να αναφέρω, εκτός από το νομοσχέδιο για την πάταξη της βίας, που σε αυτό, αν θυμόσαστε καλά, έγινε η μεγάλη τομή στο επαγγελματικό ποδόσφαιρο, τοποθετώντας τακτικούς δικαστές στα πειθαρχικά όργανα του ποδοσφαίρου και στο οποίο καταργήσαμε ένα καθεστώς αντισυνταγματικό της αυτονομίας της Ελληνικής Ποδοσφαιρικής Ομοσπονδίας έναντι του κράτους και του νομοσχεδίου για τον ντόπινγκ και μια άλλη ρύθμιση, τη ρύθμιση που με αυτήν καταργούμε τη διαιώνιση των οφειλών των ποδοσφαιρικών και όχι μόνο ποδοσφαιρικών, των επαγγελματικών ομάδων. Αυτό γιατί θεωρούμε ότι είναι αδιανόητο σε συνθήκες κρίσης της ελληνικής κοινωνίας, περικοπών μισθών και συντάξεων, να υπάρχουν ανώνυμες εταιρείες, αθλητικές ανώνυμες εταιρείες, οι οποίες να σωρεύουν χρέη εις βάρος των εργαζομένων, εις βάρος των ασφαλιστικών ταμείων, εις βάρος... Λοιπόν, πάμε.